τελευταία μου λέει, ως εδώ είχαμε 12 θεούς. Καλή ήτανε. Αλλά ύστερα παρουσιάσεις εσύ. Καλά μας τα έλεγες. Και θα φύγαμε και έρθαμε σε σένα. Μα δai δεν μας έκαμες. Ούλες τις πέτρες μας έριξες στην επαρχία μας. Πώς θα ζήσουμε εμείς? Λέει και ο Θεός, παιδιά μου έχετε δίκιο. Τι να κάνουμε, τέλειωσα το χώμα. Δεν έχω άλλο να σας δώσω εσάς. Δεν έχω τα κάνω, μόνο πορεύεστε. Λέγομαι Βοτζάκης Παύλος, έχω γεννηθεί στη χώρα Σφακίων το 1956, είμαι μόνιμος κάτοικος της χώρας Σφακίων. Υπηρέτησα σαν αγροτικός διανομέας στο ταχυδρομικό γραφείο χώρας Σφακίων από το 4 Αυγούστου του 1981 μέχρι και 25 Οκτωβρίου του 1985. Είχα χρεωθεί το αγροτικό δρομολόγιο με τον κωδικό αριθμό 230, το οποίο περιελάβανε Ανόπολη, Αράδενα, Άγιο Ιωάννη, Αγία Ρουμέλη, Λιβανιανά, Λουτρό και επιστροφή στη χώρα Σφακίων. Την εποχή εκείνη που εγώ διατελούσα αγροτικός διανομέας ήταν πεζό το δρομολόγιο, διότι δρόμος δεν υπήρχε παρά μόνο μέχρι την Ανόπολη. Και τώρα είναι ο άλλος πέρα που εδώ είναι τα καραβάκια, δεν πάει, θα μπορώ από το καραβάκι. Ότι περάσει καράβι θα λέει, αν δεν περάσει καράβι δεν έχει ταχυδρόμο. Αλλά σου λέω το πολύ μ' ανοίγει τώρα που θα χαρίσει το ψήλο. Σηκώνονταν 3 η ώρα, έφευγε, πήγαινε Ανόπολη, μοίραζε εκεί τα γράμματα, έπαιζε τη σφυρίχτα, τον περιμένανε οι άνθρωποι, πάντα βέβαια με τα κεράσματά του για να τον περιποιηθούν και να του δώσουν ένα τσάι, ξέρω εγώ, κάτι που δίνανε. Βασιλικούς δρόμους τους λέγανε τότε, διότι ήταν η κεντρική δρόμη επικοινωνίας με τον υπόλοιπο κόσμο της επαρχίας Σφακίων. Η τελευταία παρέμβαση που είχε γίνει ήταν επικριτικής πολιτείας τη δεκαετία του 1910 και αυτό το καλντηρίμι που είναι στο φαράκι της Αράδενας είναι από τότε, το οποίο έχει τρομερή τεχνική, αν το έχετε προσέξει. Κατά διαστήματα έχει κάποια σκαλοπάτια προεξέχοντα, κατά πάσα πιθανότητα για να σταματά το μουλάρι εκεί, το πέταλο όταν γλιστρήσει. Βέβαια δεν ήταν και σπάνιες φορές που τσουρούσαν και τα μουλάρια βέβαια. Η χώρα του Σφακιού παλιά ήταν ένα μεγάλο εμπορικό κέντρο. Από εδώ διεξήγε το εμπόριο κατευθείαν με την Αφρική, με τη Σμύρνη, με τη Βενετία. Ο πίσω δρόμος ήταν όλος εμπορικά καταστήματα και εκεί που είναι η πλατεία, όλοι κατεβαίναμε, και εκεί υπήρχαν εμπορικά καταστήματα. Και υπήρχε και ναυτιλία βέβαια, σαν καραβοκύριδες από εδώ. Σε αυτά τα πεζά δρομολόγια τα χρόνια εκείνα,
το εργαλείο του ταχυδρόμου ήταν η μουζίκα. Ήταν η μουζίκα του ταχυδρόμου, η οποία είχε τον εξής σκοπό. Μπαίνοντας στη γειτονιά, έπαιζε ο ταχυδρόμος τη μουζίκα και ξέρανε οι χωριανοί ότι ο ταχυδρόμος σε 5-10 λεπτά θα είναι στο σημείο επαφής να εξυπηρετηθούμε. Και φεύγοντας από την κάθε γειτονιά πάλι, για να ξέρουν οι συναλλασσόμενοι με το ταχυδρομείο που βρίσκουν το ταχυδρόμος, πάλι έπαιζε ο ταχυδρόμος τη μουζίκα. Όταν πρόκειτο να φτάσω στην Αράδαινα, έπαιζα τη μουζίκα από την μπάντα του Φαραντζιού. Όταν έφτανα στο χωριό, πάλι έπαιζα τη μουζίκα και φεύγοντας από το χωριό, πάλι έπαιζα τη μουζίκα. Έπρεπε να ξέρουν οι άνθρωποι ανά πάση στιγμή και ώρα που βρίσκουν το ταχυδρόμο, τον προλαβαίνεις, δεν τον προλαβαίνεις, να με φωνάξουν, να σταματήσω. Με αυτόν τον τρόπο γινόταν η εξυπηρέτηση, αλλά ήταν απαραίτητο εργαλείο. Τώρα το έχει αντικαταστήσει το αγροτικό αυτοκίνητο, η κόρνα. Πάντως στην εποχή εκείνη ήταν εργαλείο. Συμφωνόταν στο χωριό, έπαιζε τη μουζίκα και πιάνε στο πηγάδι χωριανή, όποιος ενδιαφερότανε και έπαιρνε το γράμμα του ή την εφημερίδα του. Οι εφημερίδες όμως, όλες τις εβδομάδες εφημερίδες τις κρατούσε. Όλες τις εφημερίδες την εβδομάδα. Δεν έφερε την τελευταία μέρα που να φύγει για τα Χανιά, όλες. Με τι. Περιμένουμε τον ταχυδρόμο. Άλλος είχε γράμμα, άλλος δεν είχε, άλλος εφημερίδες πάντα. Ο πατέρας μου έπαιρνε πάντα εφημερίδες. Τετάρτη και Παρασκευή. Και Κυριακή. Και Κυριακή συνήθως, δεν ξέρω πώς το κάνω, την Κυριακή δεν έπρεπε, αλλά δουλεύαμε. Τον περιμέναμε με την ψυχή στο στόμα που λέμε. Ο ταχυδρόμος, παιδιά, ο ταχυδρόμος, τα παιδιά περπατούσαμε, δεν είχαμε σχολείο. Τραχάλα πηγαίναμε. Θα έχουμε γράμμα, είχες εσύ γράμμα, είχες εσύ. Σου γράψε ο αδερφός σου, σου γράψε ο θείος σου. Γιατί δεν είναι όπως τώρα που πιάνεις το τηλέφωνο και τον ευλέπεις κιόλας και του μιλείς. Ήταν άλλα χρόνια. Όμορφα, πολύ όμορφα, δύσκολα αλλά πολύ όμορφα. Παιδιά, και κάτι άλλο. Εκείνα τα χρόνια ο κόσμος ήταν πιο δεμένος. Οι ανθρώποι, οι συγγενείς, οι ειδικοί ήταν πολύ δεμένοι. Δεν είναι τώρα το ίδιο. Αλλά με έχει βγάλει και από πολλά διέξοδα, η μουζίκα στην Αγία Ρουμέλη, ειδικά το χειμώνα όταν έτρεχε ο ποταμός. Και δεν μπορούσα να περάσω. Έπαιζα τη μουζίκα. Ερχόταν ένας αγιορμελίτης εκεί από τη μια μεριά του ποταμού, εγώ από την άλλη. Έβαζα την ολογραφία σε μια, την είχα πάντα καλυμμένη το χειμώνα σε μια πλαστική σακούλα και έκανα έτσι 2 γύρους, τάκ, την επετούσα στην περαμπάντα. Και έφευγα, άλλοτε, ανάλογα με το ροή που είχε ο ποταμός, άλλοτε περνούσα, είχα μάθει τελευταία και περνούσα τον ποταμό μου, αλλά την πρώτη φορά που πήγα να περάσω, με πήρε ο ποταμός, με κατρακύλησε, γιατί ήταν το νερό, η αλήθεια ήταν εδώ. Για να περάσει τον ποταμό πρέπει να κάνεις ειδικό βηματισμό, πρέπει να κοιτάζεις σκότρα τον ποταμό και να σέρνεις τα πόδια σου στον πυθμένα του ποταμού χωρίς να τα σηκώνεις. Και μετά να κολλάς το ένα πόδι, να σέρνεις το άλλο, να κολλάς το άλλο. Εγώ λοιπόν κάνα 1,5-2 μέτρα όταν πρόκειτο να βγω στην αντίπερα όχθη, λέω τα έφταξα όπως και ανοίγω τον πόδα μου και με φέρνει ο ποταμός έτσι. Τέλος πάντων κάπου έπιασα, βγήκα. Είχα και ένα τζάκετ στο σακίδιο, το οποίο βέβαια αυτό γίνηκε 15 κιλά. Το παρέτησα στην Αγία Ρουμέλη, το πήρα την άλλη φορά που πήγα στεγνό. Άλλες φορές με περνούσαν, τέλος πάντων, εντάξει. Αλλά όλες αυτές τις περιπέτειες είναι αλήθεια ότι με έχουν σημαδέψει τη ζωή μου. Δηλαδή, όταν το πορεία σηκωνόμουν να πάω στην πορεία, λες και πήγαινα
Δεν ξέρω, μου φαίνεται ότι σαν να πήγαινα στο μεγαλύτερο, στο καλύτερο γλέτι που μπορώ να συναντήσω. Μου άρεσε. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που έκανα. Τα μόνα που θυμάμαι ότι μου είχε πει δηλαδή πολλές φορές ότι τον ενδιαφέρανε οι βροχές οι καταιγίδες, δηλαδή ότι είναι θέμα καιρών. Δεν μου είχε πει ποτέ ότι του είχε συμβεί κάτι δηλαδή που να τον εφοβήσει ή να τον ενοχλήσει κάτι, πέρα από τα θέματα των καιρών, κεραυνοί, τέτοια πράγματα δηλαδή, όχι κάτι με ανθρώπους που να είχε... Τον είχε και μια φορά τον είχε κλείσει σε ένα, όχι θάμνο, τι ήταν τώρα, είχε κουβάξει εκεί, δεν είχε σπηλιά κοντά και ήταν δεν ξέρω πόση ώρα καθυλωμένος εκεί σε ένα θάμνο, ας το πούμε, ήτανε, μέχρι να κοπάσει μπόρι να μπορέσει να σηκωθεί να φύγει. Γιατί φοβόταν τα στραποβρόντια. Γιατί κρατούσε ομπρέλας. Και η ομπρέλα ήταν επικίνδυνη και την έκλεινες εκεί. Δεν την ανοίγεις. Τον καλό που λένε, τον καλό μπόρο. Τον είναι πιο εύκολα. Εγώ πέρασα 1-2 φορές είχα περάσει από εκεί τον κακομπόρο. Γιατί έτσι δεν σηκώνει ληστρήματα, λέω, κακομπόρος. Εμένα ο Γιάννη μια φορά λέσκωσε εκεί πέρα και τάχτηκε στον Άγιο Παύλο για να βγει από το Γρεμνό. Ζορίστηκε πάρα πολύ, ρώτησε τον. Ναι, πήγε να κατέβει τον κακομπόρο, κατέβαινε και κάπου το έπεσε σε λέσκα. Και ζορίστηκε πάρα πολύ. Και το αποφεύγω με αυτό, γιατί δεν πάω από τον καλό με την ησυχία, να πάω όπως θέλω, παρά να τρέμω να μην πέσω από εκεί, άσε καημένα. Να πας για να κάτσεις επάνω για Θεά, αξίζει. Να είναι καιρός που είναι οι σφάκες αθισμένες. Ξέρει να έχει, όποιος νιώθει, γιατί εγώ δεν ζωγραφίζω, να κάνω ένα πίνακα, θάλασσα και είναι πολύ όμορφα, τα πεύκα, όλα αυτά. Τον Ελτά που εδρεύει στο Ηράκλειο, εάν ήξερε ο ταχυδρόμος της χώρας Φακίων που πήγαινε, δηλαδή θεωρώ ότι σε καμία περίπτωση θα του έλεγε πήγαινε, θα του έλεγε αν θέλεις πήγαινε, αν θέλεις μην πας. Δηλαδή κανείς ποτέ δεν ξέρει πού πήγαινε ο ταχυδρόμος.